περισσότεροι εξάλλου θεώρησαν ότι είχαμε βάλει ως τελευταία ημερομηνία την περασμένη και αυτή η σημερινή είναι λίγο εμβόλυμη και έτσι οι περισσότεροι που συμμετείχαν στις προηγούμενες δεν είναι και είναι κάποιοι άλλοι που δεν είχαν συμμετάσχει, οπότε είναι λίγο πράγμα που πάλι με υποχρεώνει να κάνω μια μικρή επανασύνδεση με ό,τι είπαμε. Εντάξει, δεν θα μιλήσω για ό,τι είπαμε στα προηγούμενα 5 σεμινάρια, είναι πολύ, 4, αλλά θέλω να πω τι περιλάμβανε η συζήτηση. Ξεκινήσαμε από μια κουβέντα για το τι αντιπροσώπευε η μεταπολίτευση μετά τη δικτατορία, ότι ήταν μια ανατροπή των παλιών πολιτικών συγκροτήσεων και της πραγματικότητας που έφτασε στο πόδιό της με τη Χούντα. Μιλήσαμε λίγο για το οικονομικά έως πολύ, δηλαδή για το οικονομικό μοντέλο το οποίο κυριάρχησε από τη μεταπολίτευση και μετά, ιδιαίτερα από το 1980, δηλαδή η σταδιακή παρασιτοποίηση, ολοκληρωτική παρασιτοποίηση της ελληνικής οικονομίας, το πώς δηλαδή από τον παραγωγικό τομέα μεταφερόμαστε στον τομέα των υπηρεσιών και του εμπορίου, δηλαδή αυτό χαρακτηρίζει τη μεταπολίτευση και ταυτόχρονα η επίταση του δανεισμού, η αύξηση του ιδιωτικού και δημόσιου δανεισμού. Το 1980 είχαμε περίπου 27% του ΑΕΠ ήταν το εξωτερικό χρέος, το 1990 είχε ήδη φτάσει 100%. Δηλαδή η μεγάλη μετάβαση γίνεται στην πρώτη δεκαετία του 80, όπου ταυτόχρονα έχουμε και μείωση του ΑΕΠ. Έχουμε κρίση της παραγωγής και ιδιαίτερα και στον αγροτικό και το βιομηχανικό τομέα. Άρα μπαίνουμε σε μια περίοδο από το 90 και μετά, που η ανάπτυξη υποτιθέμενη την οποία έχει η μεταπολίτευση είναι κυρίως στο χρηματιστικό τομέα, στις τράπεζες, στην διόγκωση του δημόσιου και κυρίως του τομέα της κατανάλωσης και των καταναλωτικών αγαθών και φτάνει το 2008 το 66% των προϊόντων που καταναλώνουν οι Έλληνες να είναι εισαγόμενα. Και αυτό το ποσοστό ήταν γύρω στο 30 το 1980. Δηλαδή με διαρκή επιδείνωση, ιδιαίτερα από τη στιγμή και πέρα που περάσαμε στο ευρώ, που σηματοδότησε μια ευκολία δανεισμού γιατί πέσανε τα επιτόκια και επομένως αυξήθηκε κατά πολύ ο δανεισμός, ιδιαίτερα και ο ιδιωτικός δανεισμός που στην Ελλάδα πριν ήταν πολύ μικρός. Αυτά ήταν περίπου, τώρα εντάξει, σας λέω συνοπτικά, μια συζήτηση που κράτησε 6-7 ώρες, πολύ συνοπτικά. Αυτά μπορώ να πω, ας πούμε, σαν κεντρικά σημεία. Εκείνο που επιμείναμε λίγο την τελευταία φορά στην κουβέντα είναι το πώς η διαιώνιση της μεταπολίτευσης είχε σαν συνέπεια την απόλυτη κρίση και φθορά και διαφθορά, έτσι με αυτόν τον όρο το χαρακτηρίσαμε, της πολιτικής και πνευματικής ηγεσίας της χώρας. Ιδιαίτερα από το 1990 και μετά, και αυτό το πράγμα επιδεινώνεται από το 2000 και μετά, επιβιώνει ένα πολιτικό σύστημα από κεκτημένη ταχύτητα, που συνεχίζει να στηρίζεται σε εκείνους τους ανθρώπους που βγαίνουν από τη μεταπολίτευση, από τις αρχές μεταπολίτευσης ή ίσως και ακόμα πιο πριν, δηλαδή το ίδιο πολιτικό και πνευματικό προσωπικό παραμένει στην ηγεσία της χώρας. Με αποτέλεσμα να έχει φθαρεί σε τέτοιο βαθμό, έτσι ώστε να μην υπάρχουν ουσιαστικά δυνατότητες εναλλακτικές οι οποίες να βγαίνουν μέσα από το σύστημα. Γι' αυτό έχουμε μια καθολική κρίση του συστήματος. Η καθολική κρίση του συστήματος είναι συνέπεια
μιας παρατεταμένης, μιας παραμονής, αν θέλετε, των παλιών ηγεσιών, 20 χρόνια παραπάνω από ό,τι ήταν η πραγματική τους, έτσι, δηλαδή από το 90 και μετά ουσιαστικά, εξαιτίας της παγκοσμιοποίησης και εξαιτίας της νέας, του σημιτισμού και τα λοιπά, του εξυγχρονισμού, όλο αυτό που ζήσαμε, επιβιώνει ένα μοντέλο το οποίο οδήγησε την Ελλάδα εδώ που την οδήγησε σήμερα. Και συζητήσαμε λίγο στο τέλος ποια ήταν τα χαρακτηριστικά της κρίσης, πώς έγινε κτλ. Δηλαδή έχουν συζητηθεί όλα αυτά τα ζητήματα, το πώς δηλαδή ουσιαστικά, επαναλαμβάνω αυτό το σημείο γιατί είναι ουσιαστικό, μας ενδιαφέρει και για την παρούσα φάση, η κυβέρνηση, ο Παπανδρέου, ξεκίνησε συνωμοτικά με τους Αμερικανούς και με το Στρόσκαν να επιβάλλει λιτότητα για να μπορέσει να περάσει αυτά τα μέτρα που ήταν αδύνατο να τα περάσει ως εσωτερική πολιτική, ότι ήταν υποχρεωμένος από τους ξένους να το κάνει. Αυτή ήταν η κατεύθυνση της πολιτικής του Γιώργου, γι' αυτό φούσκωσε το έλλειμμα, αρνήθηκε να δανειστεί επί 6 μήνες, δηλαδή ήταν στημένο κανονικά. Δηλαδή όλο αυτό που λέμε σήμερα και που πιστεύω τα επόμενα χρόνια θα οδηγηθούν και σε ειδικό δικαστήριο, εκτός αν την έχει ειδικοπανίσει ή βρουν κάποιους τρόπους, ας πούμε, δεν νομίζω όμως να το αποφύγουν. Κάποιοι θα την πληρώσουν, γιατί το σύστημα πάντα έχει ανάγκη από μερικούς ως θύματα για να εκτονώνει τον κόσμο. Και νομίζω ότι ο Παπακοσταντίνου και ο Γιωργάκης είναι τα κατεξοχήν πρόσωπα που θα μπουν σε αυτό. Στη συνέχεια, βέβαια, αυτή είναι η πλευρά δολιότητα. Γιατί λέγαμε και για την πλευρά βλακός. Διότι όπως έχουμε πει, ο Παπανδρέου είναι κλασική περίπτωση δόλιου βλάκα. Δηλαδή από τη μία πλευρά έστησε με δολιότητα και ο κουτοπώνηρος που λέει ο λαός. Έστησε όλο αυτό το πράγμα, χωρίς βέβαια να μπορεί να φανταστεί ότι αυτή του η πολιτική θα συναντούσε το γερμανικό σχέδιο μιας Ευρώπης πολλών ταχυτήτων, όπου η Ελλάδα μπαίνει στην τελευταία, με στόχο από τη μία να αποκτήσει περιοχές για επενδύσεις με φθηνό εργατικό δυναμικό και ταυτόχρονα να προκαλέσει ένα κύμα μετανάστευσης για να καλύψει τις ανάγκες της Γερμανίας σε ειδικευμένο εργατικό προσωπικό. Γι' αυτό στείνει μια Ευρώπη σε ζώνες ανάλογη με αυτή που είχε στήσει ο Χίτλερ στη διάρκεια της κατοχής. Έτσι, μια πρώτη ζώνη είναι η Ανατολική Τσεχία κτλ. Και μετά είναι η Βαλκανική ζώνη, στην οποία ας πούμε θέλει να εντάξει την Ελλάδα και γι' αυτό όπως είδατε αναφέρουν πολύ καθαρά ότι το ιδεώδες θα ήταν να υπάρχουν μισθοί ανάλογοι με της Βουλγαρίας, της Σλοβακίας κτλ. Είναι αυτός ο σχεδιασμός των Γερμανών, ο οποίος ανέτρεψε τον αρχικό σχεδιασμό του Παπανδρέου, διότι επιδίνωσε την κρίση πέρα από εκεί που είχαν σχεδιάσει. Έτσι, δηλαδή, είχαν σχεδιάσει μια πολιτική λιτότητας και ένταξής μας στο δρόμο του, αλλά ταυτόχρονα η κρίση και η γερμανική πολιτική, δηλαδή η κρίση στην Ευρώπη που επιδεινώθηκε, οδήγησε σε ένα βάθεμα της κρίσης που κάνει το πολιτικό σύστημα να είναι σε βαθύτατη κρίση. Δηλαδή δεν μπορούσε να διαχειριστεί πια μια κρίση τέτοιων διαστάσεων που ξεπερνούσε τους αρχικούς του σχεδιασμούς. Με αυτή την έννοια πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι και ήταν αισθημένο από τη μια και από την άλλη πλευρά μπήκανε ας πούμε σε ένα κικαιώνα τον οποίο ήταν αδύνατο οι ίδιοι να διαχειριστούν. Εντάξει, τώρα επανέλαβα λίγο κάπως πολύ συνοπτικά έτσι γιατί κάναμε αναλυτικά αυτή τη συζήτηση κάποια πράγματα που είχαμε πει. Την τελειώσαμε λίγο πολύ τη συζήτηση και
μπήκε το αίτημα και μάλιστα αυτός που το έχει βάλει δεν έχει έρθει. Να συζητήσουμε για το ποιες προοπτικές και τι μπαίνει παραπέρα. Πράγμα το οποίο συνδέεται και με τα εκλογικά. Υπάρχει αυτό το χαρτάκι εκεί που έχουμε βγάλει. Όλοι βάζουν ένα ζήτημα οράματος, ποιο όραμα θα μπορούσε να υπάρχει για την ελληνική κοινωνία και πώς στην επόμενη περίοδο θα μπορούσε να διαμορφωθεί μια πρόταση όσο γίνεται πιο ανατρεπτική και ταυτόχρονα ρεαλιστική, δηλαδή που να πατάει στην πραγματικότητα. Όσοι έχετε παρακολουθήσει τα δικά μας, ξέρετε ότι από πολύ παλιά λέμε ότι ένα νέο κίνημα πρέπει να στηρίζεται σε ένα τετράπτυχο θέσεων, που είναι η κοινωνική δικαιοσύνη, η οικολογική ισορροπία, ο πατριωτισμός και η δημοκρατία. Και δυνατόν η άμεση. Αυτό το τετράπτυχο για μας είναι αναγκαίο σε οποιαδήποτε κίνηση να συγκεντρώνει και τα 4 χαρακτηριστικά. Εάν δεν συγκεντρώνονται και τα 4 αυτά χαρακτηριστικά, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μια αποδοτική πρόταση. Να εξηγήσω τι εννοώ. Κάποτε είχαμε κάνει με τους οικολόγους εναλλακτικούς. Το 88-89, οι παλιότεροι μπορεί να τα θυμώνουν, που κόλλαγε το κοινό σημείο συνάντησης ήταν η οικολογική πλευρά και ίσως και η άμεση δημοκρατία. Τέλος πάντων την τραβάγανε, βέβαια, είχε γίνει λάστιχο. Αυτά ήταν τα 2 σημεία αναφοράς. Δεν υπήρχε κοινότητα στο θέμα του πατριωτισμού και ίσως και στο θέμα της κοινωνικής δικαιοσύνης, αλλά κυρίως στο θέμα του πατριωτισμού. Όταν λοιπόν άρχισαν οι βομβαρδισμοί στα Βαλκάνια, η μισή από το σχήμα αυτό, οι συνδεδεμένοι με τους Γερμανούς πράσινους κτλ., δηλαδή ο Τρεμόπουλος, αυτοί που συνέχισαν τώρα και έχουμε τους οικολόγους πράσινους, είναι το ίδιο σχήμα. Αυτό το ξανακάνανε μετά, 10 χρόνια μετά έγινε. Δεν είναι οικολόγοι εναλλακτικοί δηλαδή, γιατί πολλοί τους συγχαίρουν. Αυτό διαλύθηκε η οικολόγοι εναλλακτική και αυτοί ξανάρχισαν μετά με την συμμετοχή των Γερμανών πρασίνων και το κάτω. Υποστήριζαν τους βομβαρδισμούς στην Ιουγκοσλαβία, οπότε όπως καταλαβαίνετε το σχήμα διαλύθηκε. Μετά τα χρόνια από το 92-93 και μετά, που το εθνικό ζήτημα αναδεικνύεται κεντρικά, συνεργαστήκαμε με πάρα πολλούς ανθρώπους, κυρίως προερχομένους τότε, ας πούμε, από το τότε Πασόκ και ιδιαίτερα το λεγόμενο πατριωτικό Πασόκ. Π.χ. τον Παπαθεμελή, τον Τζογόλα, τον Χαραλαμπίδη, διάφορους ας πούμε. Και άλλους ανθρώπους ας πούμε που κινιόντουσαν στο λεγόμενο πατριωτικό χώρο. Όμως και με αυτούς... Τόσο μας ένα σχήμα του πατριωτικού χώρου ή του πατριωτισμού, εκεί αν το... Εντάξει, αυτό που αντιστεκόταν εκείνη την περίοδο σε όλη τη λογική ας πούμε των εξεκρογιστών περί διάλυσης, έτσι, δηλαδή που ήταν αποδοχή στα ίμια και τα λοιπά. Με βάση αυτά τα βήματα, τον Οτσαλάν, τις κινητοποιήσεις ενάντια στην Ιουγκοσλαβία, δηλαδή είχε φτιαχτεί ένας χώρος ο οποίος κινητοποιείται από τα μέσα της δεκαετίας του 90. Προφανώς και την υπεράσπιση της εθνικής ανεξαρτησίας. Ναι, εντάξει, γύρω από αυτά τα θέματα. Το ζήτημα είναι ότι με τους περισσότερους όμως από τους ανθρώπους που ήταν σε αυτό το χώρο, δεν νομίζω ότι τα βρίσκαμε σε όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, συχνά αυτός ο χώρος έπασχε από την άποψη της δημοκρατίας, πάρα πολύ, έτσι. Είχε χαρακτηριστικά ακριβώς ως προερχόμενο από το Πασόκ, ηγετίστικου χαρακτήρα, έτσι, δηλαδή ο καθένας από τους φορείς. Όσοι τα έχετε ζήσει, ξέρετε, από τον Τζογόλα ή ο Παπαθεμελής ή ο Χαραλαπίδης, ήταν μια λογική προσωποπαγών σχημάτων
και συχνά, ας πούμε, και σε άλλες παραμέτρους, λόγω οικολογία, τη θεωρούσαν αστιότητα κτλ. Θέλω να πω ότι και με αυτούς τους ανθρώπους δεν κατορθώσαμε να συγκροτήσουμε κάτι το οποίο να είναι ενιαίο, ακριβώς διότι κάποιο από αυτά τα σημεία έλειπε. Στο παρελθόν, ακόμα πιο πριν, στη δεκαετία του 80, όταν κινιόμαστε λίγο με το χώρο της εξοκοινοβουλευτικής αριστεράς, πάλι δεν τα βρίσκαμε σε ένα-δύο από τα σημεία που προανάφερα. Εκεί που καταλήξαμε είναι ότι για να μπορέσει να συγκροτηθεί κάτι που να απαντάει στις ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας, πρέπει να πιάνει αυτή την πολλαπλότητα των αξώνων που ίσως είναι και παραπάνω. Εγώ τους βάζω πολύ έτσι, ένα βασικό στοιχείο, ας πούμε, είναι η προώθηση ενός μοντέλου παραγωγικής ανάπτυξης της χώρας σε αντίθεση με την παρασωκική λογική η οποία κυριαρχεί και ένα σύνολο από τέτοια πράγματα. Λέω λοιπόν ότι στην επόμενη περίοδο, επειδή όταν αυτά τα συζητάγαμε στο παρελθόν, μέσα σε ένα κλίμα υποτιθέμενης ευημερίας οικονομικής, τώρα πολλοί μας δουλεύαν, ας πούμε, και λέγανε εντάξει, τώρα τι σας πειράζει που δεν έχουμε παραγωγή, κάνουμε εισαγωγές. Αφού έχουμε μεγάλη, καλύπτουμε τις ανάγκες από τον τουρισμό, από τα εμβάσματα τα ναυτιλιακά και από τα δανεικά. Άρα τι πειράζει, ας πούμε, καλύτερα να έχουμε καλύτερα προϊόντα εισαγόμενα. Σήμερα που ήρθε η κρίση, αυτά τα πράγματα αρχίζουν και γίνονται συνείδηση έτσι, σε έναν ευρύτερο κόσμο ότι δεν είναι δυνατό να υπάρχει πατριωτισμός, και αυτό το λέγαμε, αυτό ήταν ένα από τα ιδιαίτερα σημεία με τα οποία δεν κατανοούσε αυτός που λέμε πατριωτικός χώρος. Δηλαδή, όταν του βάζαμε το ζήτημα του οικονομικού και κοινωνικού μοντέλου, το θεωρούσε δευτερεύον. Έλεγε τώρα, εντάξει, ας πούμε, δεν έχει σημασία ποιο οικονομικό και κοινωνικό μοντέλο, γιατί εμείς λέγαμε ότι όταν δεν έχεις οικονομική ανεξαρτησία και δεν μπορείς να έχεις εθνική ανεξαρτησία. Δηλαδή, εμείς συνδέαμε πάντα την οικονομική ανεξαρτησία με την εθνική. Οι περισσότεροι από αυτούς, αυτό ορισμένοι είναι και σήμερα και στο Σαμαρά, ένας από τους ανθρώπους που είχαμε συμπορευτεί στο παρελθόν είναι ο Φαΐλος, ο Κρανιδιώτης, ο Χρύσανθος ο Λαζαρίδης, αυτοί ας πούμε που είναι σήμερα στο Σαμαρά, που αυτή την παράμετρο της οικονομίας, δηλαδή ότι θέλουμε μια στηριγμένη στα ποδάρια της οικονομία και όχι στα ελληνικά ποδάρια, και άρα μόνο αυτό είναι προϋπόθεση ανεξάρτητης πολιτικής, το υποτιμούσαν. Και είναι λογικό, ας πούμε, έχουν φιλελεύθερες ή νεοφιλελεύθερες απόψεις για τα οικονομικά και τα κοινωνικά. Άρα φτάσαμε σήμερα σε ένα σημείο που οι διαφορετικές όψεις των κρίσεων έχουμε συγκλίνει. Δηλαδή, έχει φανεί και αυτό που είπαμε, ότι μια χώρα απολύτως εξαρτημένη όπως είναι και χρεωμένη δεν μπορεί να είναι ανεξάρτητη. Έφτασε να γίνει αποικία μέσα σε 2 χρόνια, πέρασε από μια κατάσταση του δίθεν εταίρου της Ευρώπης, έτσι, σε κατάσταση ημιαπικίας, αν όχι ανοιχτής αποικίας, έτσι, που βρεθήκαμε σήμερα, ακριβώς διότι δεν διασφάλιζε αυτούς τους όρους της εθνικής ανεξαρτησίας, που είναι η οικονομική ανεξαρτησία. Άρα αυτό το θέμα που βάζαμε στο παρελθόν έχει γίνει σήμερα σαφές από τη συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων. Ένα δεύτερο στοιχείο που βάζαμε για να δείτε αυτό που σας λέω για την οικολογική διάσταση και μια διάσταση του μοντέλου παραγωγής, είναι ότι δεν μπορεί να έχεις, ας πούμε, μια αγροτική οικονομία, όπως είχαμε την αγροτική οικονομία της Ελλάδας, η οποία στηρίζεται στις επιδοτήσεις και τη μονοκαλλιέργεια. Δηλαδή το μοντέλο το οποίο είχε κυριαρχήσει, ας πούμε, και το βλέπετε ακόμα και σήμερα, να πάτε μια βόλτα στη Λάρισα, ήμουν πρόσφατα εκεί, είναι ένα μοντέλο που επιδότηση, βαμβάκι, παραγωγή βαμβακιού, σημειωτέων το μισό βαμβάκι και παραπάνω αυτή τη στιγμή που παράγει η Ελλάδα πηγαίνει στην Τουρκία, έτσι. Έχει φτάσει 60%.
παραγωγή βαμβακιού, καταστροφή του εδάφους και των υδάτινων πόρων, διότι πρέπει να έχουν φτάσει πάνω από 1000 μέτρα να βαράνε αρτεσιανά, ας πούμε, για να βγάλουν νερό. Τώρα θέλουν να πάρουν τα νερά του Αχελώου για να φτάσουν να καλύπτουν, και όλο αυτό με ένα μοντέλο επιδοτούμενης παραγωγής, συνδυασμός με τι άλλο, ότι οι ίδιοι έπαψαν να δουλεύουν στα χωράφια, είχαν μόνο μετανάστες να δουλεύουν, και άρα φτιάχτηκε ένα μοντέλο εντελώς παρασιτικό και στον αγροτικό τομέα, στηριγμένο σε μία αντίληψη μονοκαλλιέργειας, και εμείς παράγουμε μπαμπάκι και εισάγουμε φρούτα από την Αργεντινή. Αυτού του τύπου το μοντέλο, το παραγωγικό. Αυτό το μοντέλο. Καλοπληρωμένες μονοκαλλιέργειες. Ναι, αυτοί ήταν, διότι είχαν τις επιδοτήσεις. Τώρα όμως οι επιδοτήσεις σταματάνε. Και δεύτερον, η καταστροφή οικολογική η οποία έχει γίνει είναι τεράστια. Έτσι, δηλαδή τα εδάφη τους σε λίγο καιρό δεν παράγουν τίποτα. Διότι η μονοκαλλιέργεια του βαμβακιού κατέστρεψε τα εδάφη και δεν μπορεί να παράγει τίποτα. Εκεί μπαίνει η λογική, ας πούμε, η οικολογική που σας έλεγα, ότι εάν δεν υπάρχει ένα σύστημα, και ειδικά στην το ελληνικό οικοσύστημα, το οποίο είναι έτσι, ένα πολυπίκυλο, μεγάλης ποικιλότητας, στο ελληνικό οικοσύστημα αρμόζει ένα μοντέλο πολυκαλλιεργητικό, αυτό το οποίο είχαν οι Έλληνες από την αρχαιότητα, έτσι, και το οποίο είναι το μόνο που μπορεί να είναι αποτελεσματικό και να διασφαλίσει και την σχετική οικονομική σου αυτάρκεια στην παραγωγή αγροτικών προϊόντων. Διότι διαφορετικά δεν έχεις αυτάρκεια, μπαίνεις σε αυτό το μοντέλο που φτάσαμε η Ελλάδα αγροτική χώρα, η οποία μέχρι το 1985-86 ήταν ακόμα πλεονασματική στον αγροτικό τομέα, δηλαδή είχαμε έτσι παραπάνω από ό,τι εισάγαμε, έχει γίνει έτσι ελληματική και στον αγροτικό τομέα, εκτός από το βιομηχανικό. Άρα μια αντίληψη άλλης παραγωγής με άλλα χαρακτηριστικά αγροτικής είναι συνδεδεμένη με την αντίληψη αυτονομίας. Δηλαδή αυτό που προσπαθούσαμε να πούμε εμείς τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά σε αυτόν τον πατριωτικό χώρο, που αυτά δεν τα καταλάβαινε καθόλου, είναι ότι όταν λέμε εμείς οικολογία, δεν σημαίνει οικολογία μια αντίληψη ότι φρουφρού και αρώματα, αλλά είναι δεμένη με το ίδιο το παραγωγικό μοντέλο και άρα με την ίδια την ανεξαρτησία της χώρας. Ότι δεν μπορείς να έχεις, η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη να έχει ένα μοντέλο παραγωγής στηριγμένο στη μικρή παραγωγή, τη βιομηχανική, τη βιομηχανία και τις μικρές μονάδες, ακριβώς από τη φύση και του εδάφου της και της οικονομίας της, και το ίδιο ισχύει και στον αγροτικό τομέα. Επομένως, βλέπετε ότι αυτό που λέμε για ένα όραμα μιας άλλης ελληνικής κοινωνίας στηρίζεται και στις οικονομικές και οικολογικές ανάγκες και όχι μόνο στην έννοια της εθνικής ανεξαρτησίας αφηρημένα. Για μια μικρή χώρα όπως η Ελλάδα, μια χώρα ισχυρή όπως η Γερμανία ή η Αμερική, μπορεί να θέτει το θέμα της εθνικής της ανεξαρτησίας πολύ διαφορετικά από εμάς. Ακριβώς γιατί έχει τα μεγέθη, έχει την κλίμακα των επιχειρήσεων που μπορούν να διασφαλίσουν, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Εμείς, εάν αφήσουμε τη λογική η οποία κυριαρχούσε τα προηγούμενα χρόνια, που ήταν η διαρκής μεγέθυνση των επιχειρήσεων, η κυριαρχία των πολυεθνικών, οι μεγάλες τράπεζες να κυριαρχούν στην Ελλάδα, δεν είναι δηλαδή η ανεξαρτησία. Η ανεξαρτησία είναι μια φενάκι όσο κυριαρχεί, έτσι, ένα τέτοιο τύπου μοντέλο ένταξής μας και διασύνδεσης με την παγκόσμια οικονομία. Χρειάζεται επομένως αλλαγή στο οικονομικό μοντέλο για να διασφαλίσουμε και ένα άλλο τρόπο ζωής που δεν στηρίζεται στον κλασικό καταναλωτισμό κλπ. Και μια
και μια ανεξάρτητη οικονομία και κοινωνία. Αυτές είναι περίπου οι βασικές κατευθύνσεις, ας πούμε, αυτού που λέγαμε και που λέμε εδώ και 30 χρόνια συζητάμε αυτά τα πράγματα, ενός διαφορετικού οράματος για την ελληνική κοινωνία. Αυτή η συζήτηση, έχω την αίσθηση ότι στο παρελθόν αποτελούσε ο λίγων πολυτέλεια για πολλούς, σήμερα έχει μεταβληθεί σε ανάγκη. Δηλαδή, αν δεν κάνουμε αυτά τα πράγματα και βλέπετε ότι για πρώτη φορά αρχίζουν και αναδύονται μορφές αλληλέγγυας οικονομίας, αυτό που έγινε με αυτό το περιβόητο κίνημα της πατάτας, όλα αυτά είναι ενδείξεις των νέων αναγκών, οι οποίες, ας πούμε, αρχίζουν να αναφέρονται στην ελληνική πραγματικότητα. Στοιχεία πάνω στα οποία θα πατήσει κανείς για να οικοδομήσει και ένα νέο συνεταιριστικό μοντέλο παραγωγής, διότι τους παλιούς συνεταιρισμούς δεν το έχετε ζήσει παλιότεροι, αλλά η Ελλάδα είχε ένα αρκετά, σε σχέση με σήμερα, ισχυρό συνεταιριστικό κίνημα μέχρι τη δεκαετία του 80, το οποίο έχει χτιστεί με πολλούς αγώνες, ιδιαίτερα στη διάρκεια του Μεσοπολέμου, από τους αγροτιστές εκείνης της εποχής, που το κόμμα το οποίο έβαλε ως πρωτοπίδα του τους συνεταιρισμούς, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ, όπως έκανε και με όλα τα υπόλοιπα, τους διέλυσε. Τους μετέβαλε σε κρατικούς υπαλλήλους, ουσιαστικά, και τους διεφθάρισαν τόσο πολύ, ώστε στο τέλος έπαψαν να είναι ακόμα και αποδοτικοί για τη διακίνηση των αγροτικών προϊόντων, με αποτέλεσμα τα τελευταία 20 χρόνια, καλά, από την δεκαετία τη σημερινή πια τους διαλύεται συστηματικά, αλλά τα τελευταία 20 χρόνια να γίνει η Ελλάδα η χώρα με τη μικρότερη συμμετοχή συνεταιρισμών σε όλη την Ευρώπη, αν όχι σε όλο τον κόσμο. Μη σας ξενίζει αυτό, η έδρα του καπιταλισμού, ας πούμε, και μάλιστα του τραπεζικού καπιταλισμού, η Ελβετία, έχει ένα τεράστιο συνεταιριστικό κίνημα, με αποτέλεσμα ακόμη και τα μισά σούπερ μάρκετ, αν έχετε πάει στην Ελβετία, τα Μικρός και διάφορες αλυσίδες σούπερ μάρκετ είναι συνεταιριστικές. Έχουν και αυτό, ας πούμε, στη χώρα υποτίθεται, στην Ολλανδία είναι το ίδιο, ακόμα και εκεί που υπάρχουν τεράστιες αλυσίδες μονοπωλίων διατροφικών. Και η Ελλάδα, η οποία ήταν υποχρεωμένη να έχει ισχυρό τομέα συνεταιριστικό, τους διέλυσε. Και βλέπετε ότι ξαναρχίζει τώρα μία αρχή συζήτησης, η οποία ξαναβάζει την άμεση σχέση του παραγωγού με τον καταναλωτή και ούτω καθεξής, αυτό που πιστεύω την επόμενη περίοδο θα ενισχυθεί αρκετά. Τώρα, εντάξει, να μην επιμείνω πολύ σε αυτά τα πράγματα, που αν θέλετε μετά στη συζήτηση θα προχωράμε. Να περάσω λίγο στην πλευρά πολιτικά, πώς είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να εκφραστεί, και άρα να συζητήσουμε και λίγο αυτό που ήταν η αγωνία του Τσουρούφιλου που δεν ήρθε, τι θα κάνουμε στις εκλογές. Θα τόλισε μόνος. Όχι, δεν ξέρει, εντάξει. Σήμερα κάποιοι έχουν πάει και στο Σύνταγμα, γιατί είναι πάλι στο Σύνταγμα. Δεν ήταν κανείς. Πριν μισή ώρα δεν ήταν κανείς. Όταν λέω κανείς ήταν 50 άτομα. Τώρα προς τα κάτω. Ήταν κανείς 500 άτομα κάτω στην πλατεία. Είχαμε 200 πάνω σήμερα στο πεζοδρόμιο. Έχουν και 8 η ώρα πάλι κάποιοι καλές. Ναι, το ξέρω. Ναι, κάποιοι θα πάνε οπωσδήποτε. Υπάρχει μια αιστεία, κάποιοι δηλαδή. Εκεί μας ξέρω εγώ, κάποιοι θα πάνε από εκεί. Εντάξει. Τώρα για το πολιτικό ζήτημα. Ποιο είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η κρίση όλα τα προηγούμενα χρόνια, κάτι που δεν το συζητήσαμε λίγο, υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα με την αριστερά στην Ελλάδα.
η κριτική την οποία κάνει η Νέα Δημοκρατία στην αριστερά, που την κάνει για δικούς της λόγους, έχει πολλής βάση. Δηλαδή ότι η αριστερά συμμετείχε στην εξουσία στη μεταπολίτευση, συμμετείχε κυρίως στην ιδεολογική εξουσία, στους ιδεολογικούς μηχανισμούς του κράτους, τους οποίους τόσο αρέσκονται να αναφέρουν οι ίδιοι, στα πανεπιστήμια, στους εκπαιδευτικούς θεσμούς, έτσι. Σε όλα αυτά τα πράγματα, ας πούμε, ήταν παρόντες και αποτελούσαν βασικό γρανάζι της ιδεολογίας της μεταπολίτευσης. Η ιδεολογία, ειδικά της μεταπολίτευσης, έχει διαμορφωθεί από την αριστερά. Δηλαδή, τα κύρια χαρακτηριστικά της, που είναι η άρνηση του πατριωτισμού, ότι αυτό το πράγμα, ας πούμε, είναι μια φενάκι, ας πούμε, ότι είναι εθνικισμός, παίρνοντάς το, ας πούμε, με βάση τη Χούντα και την παλιά δεξιά, περάσανε στο άλλο άκρο της απόρριψης. Δεύτερο στοιχείο, η διαμόρφωση του πολιτισμικού υποδείγματος του νέου Έλληνα, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ήτανε, και γι' αυτό, ας πούμε, έπιανε πιο πολύ αυτό το μοντέλο στην νεολαία, το οποίο είναι ένα μοντέλο καταναλωτικό δυτικού τύπου. Δηλαδή, οι νέοι άνθρωποι στην Ελλάδα είχαν την αίσθηση ότι ανήκουν σε έναν παγκοσμιοποιημένο μοντέλο πολιτισμικό, έτσι, με τα χαρακτηριστικά που είχε, τη μουσική του, τον τρόπο ντυσίματος, όλα αυτά, και ότι επομένως κάθε αναφορά στον πατριωτισμό ερχόταν σε σύγκρουση με τον τρόπο ζωής τους. Γι' αυτό και εξάλλου ήταν κυρίαρχο αυτό το μοντέλο και ειδικά κυρίαρχο στους νέους ανθρώπους. Διότι, όπως έλεγε κάποτε η Άγνες Χέλλερ, όσοι τη θυμόστε από τους παλιότερους, είχαμε βγάλει ένα βιβλιαράκι παλιά δικό της που λέγονταν οι ριζικές ανάγκες, η μεγαλύτερη, η ισχυρότερη επανάσταση είναι η επανάσταση στις ανάγκες, στον τρόπο ζωής. Είναι κάτι που δεν ξεριζώνεται εύκολα. Ο τρόπος ζωής, έτσι άλλες πολιτικές επαναστάσεις, ακόμη και λεγόμενες κοινωνικές, διαλύσανε, διότι ο τρόπος ζωής έτσι επιβλήθηκε, το μοντέλο ζωής που επιβλήθηκε ήταν αντίθετο από αυτό που έλεγαν. Βλέπετε, ας πούμε, τι πιθανώς θα γίνει στην Κούβα, έτσι, ή αλλού που διατηρείται ένα πολιτικό σύστημα, αλλά ο τρόπος ζωής και το μοντέλο ζωής πηγαίνει στην αντίθετη κατεύθυνση. Στην Ελλάδα, λοιπόν, το μοντέλο ζωής και ο τρόπος ζωής που εκεί όπου η αριστερή διανόηση και η αριστερά έπαιξε αποφασιστικό ρόλο στη διαμόρφωσή του, ιδιαίτερα μετά τη δεκαετία του 80, όπου εγκαταλείπονται οι παλιές πατριωτικές αναφορές της αριστεράς, που ήταν συνδεδεμένες στο παρελθόν, ξέρω, με την Κύπρο, με την εθνική αντίσταση κτλ. Αυτά χάνονται και περνάει ως κυρίαρχο το μοντέλο της σχέσης με το παγκοσμιοποιημένο δυτικό μοντέλο. Άρα, τι θα πεις, ας πούμε, ξέρω, να πάμε φαντάρι να υπερασπίσουμε την πατρίδα. Το μοντέλο είναι δεν πάμε φαντάρι και το διαλύουμε. Ή θα πεις ότι, ξέρω εγώ, ενισχύουμε την έννοια της παραγωγής, διότι η χώρα μας γίνεται παρασιτική. Η κύρια απάντηση σε αυτό είναι η άρνηση της εργασίας ως μοντέλο, έτσι, το οποίο κυριάρχησε, ας πούμε, στους νέους ή στα πανεπιστήμια. Είναι χαρακτηριστική η αντίθεση που είχαμε στα πανεπιστήμια με κάποιους, με όλο τον χώρο, ας πούμε, στον οποίο βρισκόμαστε εμείς τότε, γύρω από το θέμα των αντιγραφών. Ξέρετε ότι κυρίαρχο στα πανεπιστήμια η κυρίαρχη ήταν η λογική του μαζικές αντιγραφές. Το πολιτικό 5, όπως το έλεγαν. Δηλαδή ότι ήταν και σύνθημα κάποτε. Ότι ένα μίνιμουμ 5 πρέπει να περνάμε για να περνάνε όλοι. Εμείς λέγαμε το εξής, ότι αυτή η λογική είναι εντελώς αντιφατική. Γιατί?
Από τη μία λες ότι κάτω τα καπιταλιστικά πτυχία και το καπιταλιστικό πανεπιστήμιο, μάλλον το καπιταλιστικό πανεπιστήμιο, αλλά θες πολύ καλά το πτυχίο του. Δηλαδή, έχει μέσα του αυτό την παρασιτική λογική για την οποία σας μίλησα και η οποία κυριάρχησε στην ελληνική κοινωνία. Δηλαδή, να πάρουμε το πτυχίο έτσι ώστε να έχουμε τη διασφάλιση την εργασιακή που προσφέρει με παρασιτικό τρόπο ταυτόχρονα. Κριτικάροντας. Ακριβώς, κριτικάροντας τη γνώση, τον καπιταλισμό και αυτό εξάλλου βλέπετε πολύ καλά το πώς αν ας πούμε όλες αυτές οι εκατοντάδες, για να μην πω εκατομμύρια νέων που πέρασαν, τόσοι είναι στη μεταπολίτευση, από τις αριστερές οργανώσεις. Τι γίνανε μόλις βγαίνανε από τα πανεπιστήμια. Έτσι, είναι πολύ χαρακτηριστικό έτσι, ότι ήταν ένα πράγμα, δηλαδή είναι το συσήφιο τέτοιο της ΚΝΕ, ας πούμε, και του ΚΚΕ. Έχει μια πάντα μεγάλη οργάνωση νέων και μετά, ας πούμε, αυτοί έτσι συρρυκνώνονται ή στους αριστεριστές ακόμη περισσότερο. Άμα πάρετε τις αριστερίστικες οργανώσεις, είναι διαρκώς νεολαίστικες. Πώς εξηγείται αυτό το φαινόμενο. Έτσι. Διότι ακριβώς εκφράζει μία φάση που είναι μία ανέξοδη επανάσταση, μία επανάσταση η οποία δεν φύγει τα κεντρικά προβλήματα της χώρας που είναι ας πούμε το πρόβλημα της εξάρτησης, το πρόβλημα του παρασιτισμού αυτού του μοντέλου, δηλαδή την έχουμε χαρακτηρίσει πολλές φορές σαν μια επανάσταση μέσα σε ένα ποτήρι νερό. Όταν είσαι μέσα στο ποτήρι νερό το βλέπεις ως τρικυμία. Όταν είσαι απ' έξω ξέρεις ότι κουνιέται απλώς ένα ποτήρι νερό. Αυτά ήταν οι κύριοι τύποι των κοινωνικών κινημάτων στην Ελλάδα στη διάρκεια της μεταπολίτευσης. Ήταν παρασιτικού, μιμητικού τύπου, δηλαδή μιμούνταν. Αυτός που μιλάει φέρει ευθύνη για αυτά. Όχι μόνο εσύ. Ναι, λέω. Ναι. Καλά κάνεις και το λες, αλλά όχι μόνο εσύ. Λέω, είμαστε εδώ οι εγώ λέω για τον εαυτό μου. Ναι. Έτσι, για να μην θεωρηθεί ότι βγάζω απέξω τον εαυτό μου από αυτό. Έτσι. Αλλά απλώς όμως κάποτε το συνειδητοποιήσαμε ή επειδή πολύ σύντομα είχαμε και αντίθετες στρατηγικές, αυτά τα δύο πράγματα ερχόντουσαν σε σύγκρουση και κάποτε λύσαμε αυτή την αντίφαση, τουλάχιστον θεωρητικά. Κάποτε είμαστε και παιδιά. Κάποτε είμαστε παιδιά. Όχι, και κάποτε συμμετείχαμε σε αυτή την ιδεολογία της εισαγωγής, όπως όλα ήταν εισαγόμενα, έτσι έπρεπε να εισαχθούν και υποτιθέμενα κοινωνικά κινήματα, τα οποία έμπαιναν με τρόπο παρασιτικό και μιμητικό. Και δημιούργησαν μια κοινωνία η οποία συμμετείχε καταναλωτικά στη Δύση, ενώ δεν συμμετείχε ούτε παραγωγικά και κυρίως δεν συμμετείχε γεωπολιτικά. Γιατί εδώ είναι ένα κεντρικό σημείο. Δηλαδή όταν η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία αντιμετωπίζει γεωπολιτικά προβλήματα Μέσης Ανατολής και Τουρκίας, Βαλκανίων κτλ. Και ταυτόχρονα φαντασιακά ζει στις Βρυξέλλες ή στη Νέα Υόρκη όπως ζούσαν η νεολαία των εξαρχείων, καταλαβαίνει κανείς ότι αυτό δημιουργεί μια φοβερή αντίφαση. Αυτή είναι η αντίφαση που βλέπετε σήμερα π.χ. με το θέμα των μεταναστών. Δηλαδή, αυτοί που υποτίθεται υπερασπίζονται τα ανοιχτά σύνορα και την παρουσία των μεταναστών συμπεριφέρονται ως να βρίσκονταν στη Νέα Υόρκη. Έτσι. Όπου είναι άλλος ο μετανάστης στη Νέα Υόρκη, έτσι. Είναι άλλο το γεωπολιτικό πρόβλημα και τα προβλήματα επιβίωσης που βάζει σε μια χώρα σαν την Ελλάδα. Νομίζω εκεί φαίνεται πολύ καθαρά αυτή η αντίθεση για την οποία σας μιλάω. Και θυμάμαι όταν γινόταν ο πόλεμος στην Ιουγκοσλαβία, που είπαμε ότι οι Έλληνες κοιμόντουσαν στις Βρυξέλλες και ξυπνήσανε στο Κόσοβο. Διότι η πραγματικότητα, η γεωπολιτική, η δικιά μας είναι το Κόσοβο. Είναι τα Σκόπια, είναι η Τουρκία, η τουρκική Αττική, είναι δίπλα μας η Μέση Ανατολή. Αυτή είναι η γεωπολιτική πραγματικότητα. Εμείς δηλαδή, είχαμε κάνει όλη τη συζήτηση, είμαστε μία καταβολάδα
έτσι, για να το πω έτσι, της Δύσης, σε ένα χώρο, έτσι, ο οποίος ήταν σε άλλη κατεύθυνση και άλλη πραγματικότητα. Αυτή η αντίφαση λοιπόν είναι τόσο βαθιά και είναι πολύ παλιά πολιτισμικά, έτσι, είναι καινούργια, αλλά τα τελευταία 20-30 χρόνια έγινε παραψιστική. Έρχεται λοιπόν σήμερα η κρίση και τα φέρνει όλα μαζί. Δηλαδή έχεις να λύσεις ταυτόχρονα αυτό, το βλέπετε δηλαδή ότι απάντηση ας πούμε στο μεταναστευτικό, ως απάντηση στο μεταναστευτικό βγαίνει κάτι που για πρώτη φορά αποκτά ισχύ στην Ελλάδα και που δεν είχε ποτέ δύναμη έτσι στην ελληνική κοινωνία, που είναι το φαινόμενο Χρυσή Αυγή, φασίστες κτλ. Διότι η λογική της αριστεράς φορείων προαστίων ή εξαρχείων, διότι βέβαια στα βόρεια προάστια δεν έχουν κανείς Ισπανός, εντάξει, ούτε Ευχανός. Είναι μια λογική η οποία και τα παιδιά, ας πούμε, τα περισσότερα, ήταν χαρακτηριστικό το κίνημα του 2008 του Δεκέμβρη, που συγκροτούνταν, έτσι, και αυτό για πρώτη φορά συμβαίνει τόσο καθαρά, από παιδιά βορείων προαστίων. Θυμόστε και τις οργανώσεις, έτσι, και οι πυρήνες φωτιάς και τα λοιπά, ήταν περισσότερα παιδιά από το Χαλάνδρι, από εκείνες τις περιοχές, που είχαν μία εικόνα εντελώς δυτική της ελληνικής πραγματικότητας, γιατί ζουν σε συνοικίες που είναι δυτικές. Δηλαδή που έχουν έναν τρόπο ζωής, ο οποίος είναι έξω, έτσι, από την ελληνική πραγματικότητα σε μεγάλο βαθμό. Θυμάμαι μια μέρα, σας το ξανάλεγα την περασμένη φορά, ήμουνα στην Πειραιώς, μάλιστα εκεί κάπου όταν κάτι είχε ο Θοδωράκης εκεί, και είχα κατέβει την Πειραιώς, γινόταν χαμός, δεν μπορούσε να περάσει την Πειραιώς από τους ξένους εκεί, την περίοδο τώρα τους έχουν διώξει. Τους ανθρώπους έχουν πάει αλλού. Και μετά κάπου μιλούσα στην Κηφισιά. Και έμεινα έξαμος, διότι ήταν δύο διαφορετικές χώρες. Έτσι. Κυριολεκτικά, διότι έχει μεγαλώσει και η απόσταση για τον άλλον. Είχα καιρό να πάω προς τα βόρεια προάστια. Έχει μεγαλώσει η απόσταση. Έτσι. Δηλαδή, ο τρόπος ζωής είναι εντελώς διαφορετικός από τον υπολείπων. Ερχόμαστε λοιπόν σήμερα να δούμε ένα κίνημα που έχει να κάνει άρα τον τετραγωνισμό του κύκλου. Είναι φοβερά δύσκολα όλα αυτά που λέμε. Δηλαδή, το να μπορέσεις να κάνεις ένα κίνημα που παίρνει υπόψη την Ελλάδα, η οποία είναι εν μέρη κομμάτι του αναπτυγμένου κόσμου και από την άποψη των αρχουσών ταξιών της είναι εμπολής. Δηλαδή, έχουμε τους αφοπλιστές, έχουμε διάφορους οι οποίοι μετέχουν έτσι όλο αυτό. Είναι ταυτόχρονα κομμάτι των Βαλκανίων, της Ανατολικής Μεσογείου, έχει οικολογικά προβλήματα και ταυτόχρονα προβλήματα ανάπτυξης, έτσι. Έχει προβλήματα εθνικής ανεξαρτησίας και επιβίωσης πλέον, έχει δημογραφικό πρόβλημα και άρα πρέπει να συνθέσεις με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι μια πρόταση η οποία να μπορεί κατά το δυνατόν, εντάξει δεν μπορεί να τα πιάσει όλα εντελώς, αλλά κατά το δυνατόν να παίρνει υπόψη της όλους αυτούς τους άξονες. Γι' αυτό επί τόσα χρόνια δεν δημιουργήθηκε μια αποτελεσματική πολιτική πρόταση. Αν σας απαντάει λίγο. Διότι όντως ήταν πάρα πολύ αποκλίνοντα τα πολιτικά και κοινωνικά υποκείμενα ώστε να μπορέσουν να συνθέσουν μια τέτοια πρόταση. Και γι' αυτό βλέπει κανείς ότι η πρώτη φάση των αγανακτισμένων, έτσι τα δύο πρώτα χρόνια της κρίσης, δεν μπορούσαν να βγάλουν προτάσεις συνεκτικές πολιτικά. Έβγαζαν μία πλευρά, άλλες επέμεναν στην οικονομική διάσταση μόνο, εξάλλου όλη η πλήση εγκεφάλου την οποία κάνουν τα κανάλια και τα ΜΟΜΟΕ και τα λοιπά, τι είναι? Να επιμένουν μόνο στην οικονομική πλευρά της κρίσης. Προσέξτε, από το πρωί μέχρι το βράδυ βλέπεις κάποιον να μετράει χρήματα στην τηλεόραση, έτσι, είναι αυτή η τρέλα, μόλις θα ανοίγω μόνο θα τη σπάσω. Έτσι. Ναι, το ξέρω, εσύ έχεις κάνει αυτό. Αλλά υπάρχει, ας πούμε, αυτό το πράγμα, διαρκώς κάποιος μετράει λεφτά. Έχει ο κόσμος που έχει τα προβλήματά του με τα λεφτά, έτσι, τον έχει βάλει σε μία λογική
η οποία όλες τις άλλες παραμέτρους κρίσης εμφανίζονται δευτερευόντως. Τώρα που του συνέφερε λίγο, βγάλα το μεταναστευτικό. Έτσι. Με αποτέλεσμα να μην διαμορφώνονται, δηλαδή είναι χαρακτηριστικό ότι ποιο ήταν το κύριο διακύβευμα, πώς θα αντιμετωπίσουμε, και έρχομαι στα τρέχοντα για τις εκλογές κτλ. Τι να κάνουμε ένα αντιμνημονιακό κίνημα. Δηλαδή να συγκροτείται μόνο σε σχέση με το μνημόνιο. Που όπως καταλαβαίνετε δεν είναι αρκετό, διότι φαίνεται τώρα όταν πάει να βγει ας πούμε το μεταναστευτικό, βλέπεις τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ ας πούμε και εν μέρει το ΚΚΕ. Έτσι. Γιάννη και σου λέει, τι έλεγε, μου λέγανε ο Λαφαζάνης, έλεγε προχθές, δεν με απασχολεί, δεν με πειράζει με να λέω όταν περπατάω στην Ομόνια. Δεν έχει πρόβλημα κανένα ο Παναγιώτης. Ευτυχώς που έλεγε αυτό και δεν έλεγε ότι του αρέσει να τρώει όσο και εγώ να πούμε στα ταϊλανδέζικα και στα εστιατόρια. Εντάξει, ρε παιδί, αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό το ξέρετε, να τα μπερδεύουν όλα μαζί. Δηλαδή την κατάσταση που είναι από εκεί στις δυτικές συνοικίες και τα λοιπά, δηλαδή την κατάσταση γκέτο πάει να φτιαχτεί στην Ελλάδα και το να μην το βλέπεις αυτό, είναι τρελό. Πώς λοιπόν θα κάνεις μία σύνθεση και μία πρόταση η οποία θα στέκεται μόνο, δεν λέω κύριο είναι το θέμα του μνημονίου της οικονομικής κρίσης, δεν λέω ότι δεν είναι κύριο αυτή τη στιγμή. Σε 6 μήνες όμως μπορεί να έχουν αναδειχθεί άλλα πράγματα, γιατί η Ελλάδα ζει σε μία τέτοια περιοχή, έτσι, που άμα τα έχεις βρει στο ένα και δεν συμφωνείς στα υπόλοιπα, θα προκωθείς πάλι. Δηλαδή δεν μπορείς να συγκροτήσεις ένα πράγμα το οποίο να είναι αποτελεσματικό αν δεν έχει συμφωνήσει σε ένα σύνολο από πράγματα και αν δεν έχεις κάνει άρα και μια φιλοσοφική μεταρρύθμιση. Τώρα σας πάω στο τελευταίο λίγο και τελειώνω με αυτό. Τι εννοώ? Στην Ελλάδα, δυστυχώς, υπάρχει μια μεγάλη ιδεολογική καθυστέρηση στη συζήτηση για την φύση των κοινωνιών που ζούμε. Δηλαδή, δεν έχει γίνει καλά μια συζήτηση τι ήταν ο λεγόμενος σοσιαλισμός που πέτυχε. Δεν έχει γίνει μια συζήτηση, άρα τι όραμα έχουμε για μια κοινωνία. Αυτή η συζήτηση δεν έχει γίνει καθόλου, έτσι. Είναι... Πού να την κάνεις? Ναι, εντελώς. Ανύπαρκτη. Ναι, όμως αυτό, όταν δεν έχει συζητήσει στοιχειωδώς τι διάλογο κοινωνία θέλουμε, πώς θα συγκροτήσεις ένα κίνημα αποτελεσματικό με βάθος και διάρκεια? Δεν μπορείς να το κάνεις. Συγκροτείς ευκαιριακά, λες το μνημόνιο, το ένα, το άλλο, έτσι. Αλλά δεν μπορείς να συγκροτήσεις, ας πούμε, πρόταση. Εκεί, όταν λέω το φιλοσοφικό, είναι ότι δεν έχει γίνει μία συζήτηση πρώτα-πρώτα που να περάσει τους Έλληνες από το 19ο αιώνα φιλοσοφικά στον 21ο. Ο 19ος αιώνας είναι ο αιώνας του θετικισμού. Δηλαδή, όπου όλα τα πράγματα είναι άσπρο-μαύρο. Έτσι. Όπου οι αντιθέσεις είναι νόσκυποι. Έτσι. Είναι η εποχή αυτού του κλασικού θετικισμού που λέει ότι, ξέρω, υπάρχει. Και θα δείτε ότι παίρνει την έκρηξή της στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα αυτή η αντίληψη. Τι εννοώ? Παίρνω δύο παραδείγματα, ακραία τώρα, δεν μπαίνω σε αξιολογικές κρίσεις. Μία άποψη η οποία λέει ότι το μοναδικό πρόβλημα των κοινωνιών, αποκλειστικό πρόβλημα, είναι πάλι των τάξεων. Και μία άλλη ακραία άποψη η οποία λέει ότι το μοναδικό πρόβλημα των κοινωνιών είναι πάλι των εθνών. Αυτές οι δύο απόψεις συγκρουστήκανε, έτσι, με τρομερή βιαιότητα και με δεκάδες ή εκατοντάδες εκατομμύρια θύματα και στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Από τη μία, ας πούμε, είναι η σταλινική λογική που λέει, υποτίθεται ότι το μόνο είναι ενός μία αντίθεση, και η άλλη, η χιτλερική, το ναζί, που επίσης είναι μία αντίθεση, είναι η αντίθεση των εθνών. Αν δεν κάνεις μία απόπειρα να συνθέσεις και να πεις
ότι στην κοινωνία και στον κόσμο και στους ανθρώπους οι αντιθέσεις είναι πολλαπλές. Δεν υπάρχει μία αντίθεση. Όποιος πάει με ένα κλειδί να ερμηνεύσει την ανθρώπινη ιστορία και την ανθρώπινη πραγματικότητα, θα οδηγηθεί σε κάποια μορφή ολοκληρωτισμού, θέλοντας και μη. Έτσι, του ενός ή του άλλου τύπου. Διότι προσπαθείς να εντάξεις μια πραγματικότητα που από τη φύση της είναι πολυπίκυλη, πολλαπλή, σε ένα και μόνο καλό. Δεν υπάρχει περίπτωση και με τις καλύτερες προθέσεις του κόσμου να είσαι, και πράγματι πάρα πολλοί ήταν με τις καλύτερες προθέσεις του κόσμου, θα οδηγηθείς αναπόφευκτα, έτσι, να προσπαθείς να προσαρμόσεις την πραγματικότητα στο σχήμα. Και άρα με τα γνωστά αποτελέσματα. Λοιπόν, αυτή η κουβέντα την οποία κάνουμε εδώ, δυστυχώς, δεν έχει γίνει καθόλου στην Ελλάδα. Την κάνουμε μόνο εδώ. Επί 20 χρόνια, 25, 30. Την κάνουμε, την ξανακάνουμε, δεν μας ακούει κανένας, το επαναλαμβάνουμε. Ο ευρύτερος κόσμος, έξω από τους πολιτικοποιημένους, το ξέρει πολύ καλά. Όταν μιλάω με κόσμο ευρύτερο, το ξέρει γιατί είναι φυσιολογικό. Ξέρει ότι ένα κομμάτι είναι εκείνο, δηλαδή έχει και τα ταξικά του συμφέροντα, έχει και την εθνική του διάσταση, έχει και τη φιλετική διάσταση, δηλαδή υπάρχει αντίθεση άνδρα-γυναίκας, υπάρχει αντίθεση ανθρώπου φύσης, η οικολογική πλευρά. Όλα αυτά υπάρχουν, όπως και υπάρχει και η αντίθεση, ας πούμε, του εδάφους, δηλαδή η εθνική υπόσταση, ακόμη και το χωριό υπάρχει με το άλλο. Δηλαδή, στην ανθρώπινη κοινωνία και στον άνθρωπο υπάρχει μία πολλαπλότητα αντιθέσεων. Και πρέπει ένα πολιτικό σχήμα της εποχής μας να πάρει υπόψη αυτή την πολλαπλότητα αντιθέσεων και να προσπαθήσει να συνθέσει όσο γίνεται, έτσι δεν γίνεται απόλυτα, πάντα κάτι θα σου λείπει, πάντα κάτι, αλλά να συνθέσει αυτή την πολλαπλότητα. Αν πιστεύω την επόμενη περίοδο, επειδή πολλοί άνθρωποι το έχουν καταλάβει, σας λέω, η θεωρητική συζήτηση δεν έχει γίνει, αλλά είναι κατά τη γνώμη μου η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων το γνωρίζει. Όταν η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων λέει σήμερα ας ξεπεράσουμε τα κλισέ, ας πούμε, αριστερά-δεξιά και να ψάξουμε να βρούμε τι μας ενώνει, έχει την αίσθηση ότι οι παλιοί διαχωρισμοί δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Εξάλλου, η αριστερά κυβερνούσε τόσα χρόνια στην Ελλάδα σε αγαστή σύμπνοια με τη δεξιά, έτσι, από την άλλη πλευρά ή εναλλασσόμενη. Ιδεολογικά τουλάχιστον. Ναι. Όχι, και στην εξουσία, συγγνώμη. Αυτό δηλαδή τώρα που βγαίνει με τη γενόπδεη. Καλά, το προβάλλουν για τους λόγους του, δεν έχει καν σημασία. Είναι προφανές γιατί το προβάλλουν. Όμως είναι πραγματικό. Και το ξέρουμε τι συνέβαινε, έτσι, από τους διεφθαρμένους συνδικαλιστές. Το γνωρίζουμε, έτσι. Τι συνέβαινε, ας πούμε, ή από τους κομματικούς υπαλλήλους κτλ. Εντάξει, τώρα βρήκαμε να τα προβάλλουμε βεβαίως, γιατί το Sky ενδιαφέρεται, ας πούμε, να προβάλλει αυτά τα θέματα τώρα. Για να πει ότι δεν είναι μόνο ο Γιωργάκης και οι Τροϊκανοί, φταίει ο Φωτόπουλος. Έτσι. Για να μεταθέσει, ας πούμε, αλλά πατάει σε πραγματικό γεγονός. Στο γεγονός είναι πραγματικό. Θέλω να πω δηλαδή ότι η εξουσία στο σύστημα πια είναι εξουσία και της αριστεράς και της δεξιάς. Και όταν λέω εξουσία με όλες τις έννοιες του όρου, και πολιτική και οικονομική, συγγνώμη, ο Μπόμπολας τι ήταν, πράκτορας της ΣΤΑΣ. Όχι, της ΚΑΤΕΠΕ. Συγγνώμη, ο Κόκαλης ήταν της ΣΤΑΣ. Ο Κόκαλης ήταν της υπηρεσίας. Ωραία. Δηλαδή, αναδείχθηκαν ακόμα και στο επίπεδο των οικονομικών, της οικονομικής εξουσίας, άνθρωποι προερχόμενοι, έτσι, και γι' αυτό εξάλλου χρηματοδοτούν και το κόμμα, και γι' αυτό, ας πούμε, το κόμμα δεν έχει μιλήσει ποτέ για τον Κόκαλη, ούτε για τον Μπόμπουλα έχει μιλήσει. Ποτέ. Ποτέ. Δεν έχει γίνει κουβέντα για αυτούς. Έτσι. Χώρια τις επιδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, λέω ότι υπάρχουν και επιδοτήσεις συγκεκριμένες. Έτσι. Μόνο που δεν κάνει τον αριστερό Κόκαλης. Δεν κάνει τον αριστερό. Στο παρελθόν τον έκανε. Άλλο πάρει. Καπιταλίστας, χοντρός. Ναι, ρε ματιά μου, άλλο αυτό. Λέω ότι είναι όμως προερχόμενος από την αριστερά. Αναξιόλογο όμως τελικά. Ναι, αλλά λέω ότι ακόμα και στο επίπεδο των επιχειρηματιών
βγήκε μια νέα γενιά επιχειρηματιών προερχόμενη από εκεί. Από την άλλη πλευρά, ένα σύνολο ας πούμε από μηχανικούς, κατασκευαστές κτλ. Προέρχονται ή παραμένουν ακόμα σε αριστερά κόμματα. Έτσι. Και ο Τσίπρας, ας πούμε, κατασκευαστής. Συγγνώμη. Εντάξει. Κατασκευαστική εταιρεία. Θέλω να πω, δεν είναι τα πράγματα στην Ελλάδα ένας διαχωρισμός όπου το κοινωνικό διαπερνάει το πολιτικό. Αντίθετα, διαπλέκεται. Και αυτό δεν σημαίνει μόνο στην Ελλάδα. Δηλαδή, ο Στροσκάν, ας πούμε, τι είναι το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Έτσι. Δηλαδή, συλλογική αστική τάξη. Ακριβώς. Η οποία έχει υπερκεράσει τους παλιούς διαχωρισμούς και έχει ενοποιήσει το σύστημα, άρα γι' αυτό νιώθει και ο κόσμος σήμερα ότι πρέπει να ξαναανακαλύψει μία τοποθέτηση η οποία θα ξεκινάει από το ποιοι είμαστε και το τι θέλουμε και όχι το πώς ήταν ο πατέρας μας ή πώς ονομαζόμαστε ή ποιο κόμμα ψηφίζουμε. Έτσι, ή μέχρι χθες. Αυτό το αίτημα το οποίο βγήκε πολύ έντονα από τους αγανακτισμένους, που ήταν, ας πούμε, και γι' αυτό είχε ως σύμβολο, δεν είναι τυχαίο, ας πούμε, ότι το μοναδικό σύμβολο που υπήρξε στις πλατείες ποιο ήταν η ελληνική σημαία. Και ποιο πολεμάγανε η κάτω πλατεία, την ελληνική σημαία. Έτσι. Διότι δεν μπορούσαν να δεχτούν ότι τείνει να αναδειχθεί, να διαμορφωθεί ένα νέο κοινωνικό και πολιτικό υποκείμενο, το οποίο βεβαίως και θα τοποθετηθεί και κοινωνικά. Έτσι. Αλλά αυτό θα το κάνει στην πράξη. Και όχι ξεκινώντας από ιδεολειψίες, δηλαδή και από το πού προέρχεται ο καθένας, από ποια κομματική ή πολιτική προέλευση έχει. Πρέπει να ανασυνθέσει, είναι εποχή, όπως είχε συμβεί και στην κατοχή, έτσι. Όπως συνέβη στην κατοχή. Η κατοχή τι έκανε? Ενοποίησε κοινωνικά τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου και γι' αυτό πήγε και το ΕΑΜ. Δεν είχε κανένα πρόβλημα να πάει με το ΕΑΜ. Παρόλο που η προέλευσή τους στη συντριπτική πλειοψηφία. Έτσι. Όχι, και ήταν πολιτικά από εντελώς άλλες κατευθύνσεις. Ο πατέρας μου, ας πούμε, βασιλικός ήταν στα νιάτα. Έτσι συνέβη. Αυτό συμβαίνει κατά αναλογία και σήμερα. Και σήμερα σπάνε τα στεγανά τα οποία είχαν χτίσει, ας πούμε, οι κομματικοί μηχανισμοί και η αριστερά και οι μηχανισμοί της και όλα τα κόμματα προσπαθούν να τα κρατήσουν με νύχια και με δόντια. Απέναντι σε αυτό λοιπόν, η πρώτη φάση των κινήσεων ήταν κινήσεις τύπου, έτσι λέω, τις σημαντικότερες που έγιναν. Ξέρω κάποιες κινήσεις σαν το δεν πληρώνω, το οποίο όμως γρήγορα έγινε διείσδυση από τους τροτσκιστές εκεί. Διότι οι αριστεροί είναι μανούλες αυτά να διεισδύουν σε τέτοια... Χίλια δυνάμεις σε αυτό το χώρο. Ναι. Αλλά θέλω να πω, ας πούμε, ότι αυτή είναι η κύρια τάση. Εκείνοι που έχουν και τη μεγαλύτερη οργανωτική πείρα, γιατί αυτό συμβαίνει. Ότι όλα τα νέα κινήματα στην αρχή, έτσι το έχουμε ζήσει όσοι είμαστε παλιοί χιλιάδες φορές. Είναι όλοι άνθρωποι κτλ. Σταδιακώς, εκείνοι που ξέρουν τη δουλειά, δηλαδή είναι οι πιο οργανωμένοι και έχουν τις οργανωτικές γνώσεις, αυτοί κυριαρχούν. Κυρίως λιθογράφοι. Διάφοροι, ας πούμε. Έτσι. Μετά άλλο σημαντικό πράγμα το οποίο δεν μπόρεσε, ας πούμε, να παίξει ένα τέτοιο ρόλο ήταν η Σπίθα, έτσι. Που έχοντας και το μεγάλο βάρος του Θοδωράκη και το ότι απευθύνθηκε με ένα λόγο που ακριβώς απευθυνόταν σε όλους τους Έλληνες, έλεγε όχι αριστερά-δεξιά, έτσι το έλεγε ανοιχτά, απευθύνομαι σε όλους πατριωτικά κτλ. Μπόρεσε να τραβήξει πάρα πολύ κόσμο, αλλά έκανε τα ίδια και χειρότερα, έτσι, δηλαδή. Άλλο αντίστοιχο φαινόμενο ήταν το ΕΠΑΝ, το οποίο έκτισε πάνω σε μια λογική, αυτό που θα έλεγα, οικονομισμού. Είναι χαρακτηριστικό μια φορά εδώ στη Συσάχθεια, εκεί που βρισκόταν, που ήταν το αρχικό τέτοιο του ΕΠΑΝ, κάνανε μια συζήτηση για τις γεωπολιτικές διαστάσεις της κρίσης. Και είχαν φωνάξει εμένα να μιλήσω. Ο Καζάκης ήταν παρόν και σηκώθηκε και έφυγε. Και μια άλλη φορά εκεί στο Χολαργό
ένας παλιός φίλος δικός μας που είναι στο ΕΠΑΜ, μου λέει θα κάνω μια κουβέντα να μιλήσει εσύ και ο Καζάκης, ας πούμε, για την κρίση. Εντάξει, δεν θα γίνει, λέω όμως, να σε βέβαιος. Μου λέει, όχι, θα γίνει, το έχω κανονίσει. Εντάξει, δεν έγινε ποτέ. Για ποιο λόγο? Διότι όταν λες ότι τα μόνα κριτήρια για να κρίνω τη θέση της Ελλάδας, αν θα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωζώνη ή δεν θα είναι τα οικονομικά, και δεν παίρνεις υπόψη σου ότι η Ελλάδα είναι, όπως είπα, η πιο δύσκολη χώρα στον κόσμο, που παράλληλα με τα οικονομικά πρέπει να πάρεις υπόψη τα γεωπολιτικά, δηλαδή έχουμε το θέμα του Σκοπίου. Έχουμε το θέμα του ότι αυτή τη στιγμή οι περισσότερες βαλκανικές χώρες θέλουν να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Ή ήδη έχουν πει ή θέλουν να μπουν όσοι δεν είναι. Έχεις το πρόβλημα της Κύπρου, η οποία είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωζώνη. Και αυτά δεν τα παίρνεις υπόψη σου. Δηλαδή, ότι λες, φεύγω εγώ ρε παιδί μου, εντάξει. Έτσι. Εγώ αν ζούσα στο Βέλγιο ή στην Ιρλανδία θα το είχα πει 1000 φορές. Λες, φεύγω. Αυτό τι συνέπειες έχει π.χ. σε σχέση με την Κύπρο, όπου υπάρχει μια στρατηγική απομάκρυνση της Κύπρου από την Ελλάδα? Δεν θα επιτείνεις αυτή την απομάκρυνση, θα την επιτείνεις. Τι συνέπειες θα έχει στα Βαλκάνια, όπου υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα? Εντάξει, την έχουμε κάνει την κουβέντα, δεν την επαναλαμβάνω. Τα Βαλκάνια για μένα αποτελούν το μόνο στρατηγικό χώρο στον οποίο μπορεί να κινηθεί η Ελλάδα. Έτσι. Από την εποχή του Ρίγα και πιο παλιά μέχρι σήμερα, αυτός είναι ο μόνος στρατηγικός χώρος. Άρα είσαι υποχρεωμένος να πάρεις υπόψη σου όχι απλώς και μόνο την οικονομική διάσταση των πραγμάτων, η οποία και αυτή είναι πολύ δύσκολη. Δηλαδή δεν φεύγεις εύκολα, όπως κακώς μπήκες, είναι πολύ δύσκολο να βγεις. Έτσι. Ενώ κακώς μπήκες και εκείνη την εποχή το είχαμε πει ότι είναι καταστροφική η ένταξη, έτσι, στην Ευρωζώνη και στο ευρώ, είναι πολύ δύσκολο μετά, χωρίς επαναστατική κυβέρνηση, δηλαδή για να βγεις προϋποθέτει αποτελεσματικά, έτσι, για να βγεις αποτελεσματικά, ότι έχεις μια κυβέρνηση η οποία δεν είναι τα σούργελα τα οποία είναι, ας πούμε, στην εξουσία στην Ελλάδα, διότι τότε η κοινωνική καταστροφή στον κόσμο θα είναι ακόμα μεγαλύτερη. Δηλαδή θα έχεις υποτίμηση βγαίνοντας, έτσι, ξέρετε τη διαδικασία όλοι, άμα βγεις από το ευρώ, θα περάσει τη δραχμή. Θα κάνεις μια υποτίμηση, ξέρω εγώ, τουλάχιστον 50% για να μην πω παραπάνω. Έτσι, υποχρεωτικά. Υπολογίζεται σήμερα ότι το ευρώ είναι 1.500. Ακριβώς. Άρα είναι 75%. Αυτό τι συνέπειες θα έχει σε μια χώρα η οποία δεν έχει εγχώρια παραγωγή, έχει εισάγει πετρέλαιο? Δηλαδή, αν όλα αυτά δεν τα σκεφτείς και μείνεις μόνο σε μία πλευρά, εντάξει, δεν βγάζεις άκρη. Γι' αυτό δεν ήρθε να συζητήσουμε ποτέ. Όχι ότι εγώ, ας και καλά, έχω τη σωστή άποψη, αλλά όταν είναι να συζητήσεις για την ένταξη της χώρας, δεν μπορείς να μένεις μόνο σε ένα οικονομίστικο πράγμα σε μια χώρα που έχει τέτοιες πολλαπλές και δύσκολα προβλήματα να λύσει. Τέλος πάντων. Τα επόμενα χρόνια πάντως πιστεύω ότι αυτές οι παιδικές ασθένειες, όπως μου έλεγε και ο φίλος μου ο Μίκης σήμερα, μου λέει, τσακωθήκαμε, μου λέει, αλλά παιδικές ασθένειες είναι. Ο Μίκης σήμερα αυτό παιδικές ασθένειες, πρέπει να τα ξεπεράσουμε. Όλο τον κόσμο όπως ξέρεις, τα μωρά και οι μεγάλοι είναι στην ίδια. εν τέλει υποκύψαν στο γλέζο σε όλα, έτσι. Τέλος πάντων. Θα τα βρούμε, παιδικές ασθένειες. Εντάξει. Πιστεύω λοιπόν ότι τα επόμενα χρόνια, μετά τις εκλογές, όπου όπως λέμε σε αυτό το χαρτί, θα ψηφίσουμε αναγκαστικά. Και κατά συνείδηση λέμε όχι τα κόμματα του δικομματισμού, ο καθένας όπου είναι πιο κοντά, τι να πούμε τώρα, ξέροντας ότι δεν είναι ικανοποιητικές
καμία πρόταση. Δηλαδή, ο Καμένος, ας πούμε, γιατί αναδεικνύεται ο Καμένος. Ο Καμένος ήταν λίγο πριν, ας πούμε, με την τώρα στη Νέα Δημοκρατία. Εντάξει. Ήτανε μαζί μας με τον Οτσαλάν, έτσι, για να τα λέμε αυτά. Πολλά πράγματα που λέει τώρα είναι πολύ σωστά. Δεν συζητάω αυτό, έτσι, προς Θεού. Αλλά λέω όμως ότι μπορείς να έχεις μια απόλυτη εμπιστοσύνη εδώ άλλοι άνθρωποι. Έτσι, εδώ οι άνθρωποι απογοητευτήκαν από το Θοδωράκη, ας πούμε, και θα εμπιστευτείς σον και καλά τον Καμένο. Εγώ λέω ότι θα ψηφίσει, οι άλλοι λένε ΣΥΡΙΖΑ, ξέρω εγώ, έτσι, επειδή ο Τσίπρας όντως τον τελευταίο καιρό έχει ένα λόγο πιο πατριωτικό κτλ. Ή μπορεί να υπάρξουν και άλλα μικρά κόμματα τα οποία μπορεί να κατέβουν. Ωραία. Θα επιλέξεις κάτι από όλα αυτά, ξέροντας ότι είναι μία λύση εξ ανάγκης. Έτσι, δεν είναι μία λύση η οποία να απαντάει στα προβλήματα. Δεν υπάρχει λύση. Με αυτή την έννοια, αυτές οι εκλογές είναι εκλογές που το κύριο στοιχείο είναι η αποσύνθεση του παλιού. Έτσι. Και μην ψηφίζοντας αυτούς τους προδότες, τουλάχιστον αφήνεις ανοιχτές περισσότερες προοπτικές. Ναι, ρε παιδί, και τους πιέζεις και αυτούς, αν βρεθούν στην κυβέρνηση, τους πιέζεις και σε μία κατεύθυνση. Δηλαδή, για να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Σε περίπτωση, επειδή η κρίση στην Ευρώπη φαίνεται ότι επιταχύνεται και γενικότερα. Η στρατηγική, ας πούμε, των Γερμανών να τα επιβάλλουν όλα και τώρα, φαίνεται ότι όλο και πιο δύσκολα να περνάει με τη μορφή που είχαν. Αν ιδιαίτερα βγει ο Ολάντ στη Γερμανία, στη Γαλλία, νομίζω ότι θα υπάρξει ένα κλίμα, δεν λέω ότι θα το πετύχουν, αλλά ένα κλίμα σχετικής μείωσης της ταχύτητας επιβολής των μέτρων. Όχι αλλαγής, αλλά της ταχύτητας επιβολής, διότι πάει για ύφεση όλη η Ευρώπη. Εδώ πάει για ύφεση, από ό,τι βλέπω, και η Γερμανία πια. Έτσι. Επομένως, δεν μπορούν να αντέξουν άλλο αυτό το μοντέλο. Άρα, θα υπάρχει ένα κλίμα που θα ευνοεί μια πιθανή αναδιαπραγμάτευση. Εκεί λοιπόν μπορείς να δεις κάποιους που κατεβαίνουν σήμερα ως αντιμνημονιακοί να μπουν στις κυβερνήσεις, διότι θα γίνει η αναδιαπραγμάτευση. Έτσι. Εμάς, δουλειά μας είναι να πιέζουμε διαρκώς, να βάζεις, ας πούμε, τις κατευθύνσεις, ξέροντας ότι δεν μπορείς να έχεις. Δηλαδή, ο Ζώης είπε ότι εμείς κατεβαίνουμε σε αυτό το σχήμα και πιθανώς μετά τις εκλογές το ξαναβλέπουμε. Ως μουδού-μουλού, ας πούμε. Έτσι. Όπως ήταν το κουκουέ μουλού, μουδού-μουλού. Έτσι, είναι μια τέτοια εκδοχή. Ωραία, ή ο Κουβέλης, ας πούμε. Έτσι. Έτοιμοι είναι κάποιοι από εκεί μέσα να συμμετάσχουν αν υπάρξει ένα σχετικό άνοιγμα. Έτσι. Αυτά με αυτή την προϋπόθεση. Αν υπάρξει ένα σχετικό άνοιγμα, θα βρούνε πρώτα και θα πούνε. Εντάξει. Κάπως έτσι βλέπω την προοπτική. Από την άλλη πλευρά βλέπω ότι στο χώρο το δικό μας, τον 1 ή 2 επόμενα χρόνια για πρώτη φορά, το λέω, έχουν αρχίσει να οριμάζουν οι συνθήκες για να συγκροτηθεί κάτι καλύτερο, δεν λέω το καταπληκτικό, έτσι, έστω και μέσα από κρίσεις των κομμάτων της αριστεράς και κρίσεις των κομμάτων τα οποία θα πάρουν ψήφους. Με ποια είναι. Ας πούμε, αν ένα κομμάτι αύριο του Καμένου θέλει να πάει σε εκλογές, θα γίνει διάσπαση. Στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ, είμαι σίγουρος ότι θα γίνει διάσπαση. Πάνω σε ζητήματα που αφορούν το μεταναστευτικό και το πατριωτικό. Θα γίνει σίγουρα και μάλιστα αν διευρυνθεί η διάσπαση είναι ακόμη πιο σίγουρη. Δηλαδή, ένα εθνομηδενιστικό κόμμα δεν μπορεί να ξεπερνάει το 4-5%. Άμα πάει να μεγαλώσει υποχρεωτικά, περιλαμβάνει στους κόλπους του άλλα στρώματα. Και γι' αυτό είδατε ότι ο Τσίπρας το έκανε το άνοιγμα, λέει πατρίδα, ήθελε να βάλει μέσα τους προερχόμενους από το ΠΑΣΟΚ, έτσι, τον Κουρουπλή, τη Σακοράφα κτλ. Για να κάνει ένα άνοιγμα και κάποιες άλλες εκεί συνιστώσεις της καθαρής γραμμής και στο εσωτερικό δεν θέλουν. Έτσι.
Και εμποδίσανε να γίνει και πιο μεγάλο αυτό το άνοιγμα. Διότι φοβούνται ότι αυτό το πράγμα θα διαλύσει τον πυρήνα της άποψής των εθνομηδενιστικών. Άρα, εγώ προβλέπω ότι επειδή θα έχουμε αλλεπάλληλες εκλογές και πολιτικές συγκρούσεις, εκτός αν επιβληθεί κάτι που θα τις αποκόψει την επόμενη περίοδο, θα υπάρξουν και τμήματα από τα υπάρχοντα σχήματα που θα διαφοροποιηθούν και πολλοί κόσμος ο οποίος από την εμπειρία του μέσα από τα διάφορα σχήματα που για ανοργάνωτοι άνθρωποι δεν είχαν περάσει από σχήματα, είναι πια παλιοί, έχουν περάσει 2 χρόνια που τρέχουν σε διάφορα σχήματα από πλατεία σε πλατεία και από κίνημα σε κίνημα. Θα αρχίσει να συγκροτεί κάτι πιο, διότι οι αντικειμενικοί όροι για πρώτη φορά υπάρχουν. Και αντικειμενικοί εννοώ ότι οι Έλληνες πια κατάλαβαν ότι αποτελούν κάτι διαφορετικό, το οποίο απαιτεί διαφορετικού τύπου πολιτικές απαντήσεις. Αυτά. Ευχαριστώ. Όχι, παιδί μου, είναι αυθόρμητο.